Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Πολλοί μαθητές, όταν μιλάνε για πράξεις που έγιναν στο παρελθόν, δυσκολεύονται να επιλέξουν τον κατάλληλο χρόνο. Γι' αυτό σήμερα θα κάνουμε μία άσκηση και θα δούμε πότε χρησιμοποιούμε τον αόριστο, τον παρακείμενο και τον υπερσυντέλικο. Πριν αρχίσουμε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Και πάμε! Τον αόριστο χρησιμοποιούμε για κάτι που έγινε στο παρελθόν και δεν είχε διάρκεια ή δεν επαναλαμβανόταν στο παρελθόν ή για κάτι που έγινε και δεν με ενδιαφέρει αν είχε διάρκεια ή εάν επαναλαμβανόταν. Είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε ότι χρησιμοποιούμε τον αόριστο για πράξη που ολοκληρώθηκε στο παρελθόν. Αν δεν ξέρεις πώς σχηματίζεται ο αόριστος, θα σου αφήσω στην περιγραφή τα link από τα 5 σχετικά βίντεο που έχω ανεβάσει. Με τον αόριστο πολύ συχνά χρησιμοποιούμε το επίρρημα εχθές. Εχθές δεν πήγα στο σχολείο. Ή φράσεις όπως την περασμένη Δευτέρα ή την προηγούμενη Δευτέρα. Την περασμένη Δευτέρα πήγα στη Θεσσαλονίκη. Άλλες τέτοιες φράσεις είναι οι ακόλουθες. Τον περασμένο μήνα ή τον προηγούμενο μήνα, προχθές. Με τον αόριστο όμως, ακόμη και αν ακούγεται περίεργο, χρησιμοποιούμε και το επίρρημα τώρα. Για να ακούσουμε μία τηλεφωνική συνομιλία. Γεια σας, είναι εκεί ο Κώστας? Τον ψάχνω όλη την ημέρα. Εδώ ήταν, τώρα έφυγε. Και περνάμε στον παρακείμενο. Για να σχηματίσουμε τον παρακείμενο, όπως είδαμε σε προηγούμενο βίντεο, παίρνουμε το τρίτο πρόσωπο ενικού αριθμού του απλού μέλλοντα, για παράδειγμα θα διαβάσει, αφαιρούμε το θα και κρατάμε τον τύπο διαβάσει που παραμένει ίδιος σε όλα τα πρόσωπα. Πριν από αυτόν κλείνουμε το ρήμα έχω. Δηλαδή, εγώ έχω διαβάσει. Εσύ έχεις διαβάσει. Αυτός έχει διαβάσει κτλ. Τον παρακείμενο χρησιμοποιούμε για μία πράξη που έγινε στο παρελθόν, αλλά το αποτέλεσμά της είναι ορατό μέχρι σήμερα. Αλλά και για κάτι που έχει γίνει πολλές φορές από το παρελθόν μέχρι σήμερα. Προσοχή! Δεν χρησιμοποιούμε παρακείμενο όταν αναφερόμαστε σε μία συγκεκριμένη στιγμή ή σε μία συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Σε αυτή την περίπτωση επιλέγουμε τον αόριστο. Οι λεξούλες και οι φράσεις που μας βοηθάνε συνήθως να καταλάβουμε ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε παρακείμενο είναι οι ακόλουθες. Πρώτα απ' όλα το επίρρημα ποτέ. Έχεις πάει ποτέ στην Αμερική? Σε όλη σου τη ζωή, από τότε που ήσουν μικρός μέχρι τώρα. Άρα χρησιμοποιούμε παρακείμενο. Θα σου δώσω τώρα 2 πιθανές απαντήσεις. Πρώτη απάντηση. Έχω πάει πολλές φορές. Πρόκειται για πράξη που από το παρελθόν μέχρι το παρόν έγινε πολλές φορές. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε παρακείμενο. Όμως, δεύτερη απάντηση. Ναι, πήγα πέρσι. Λέω συγκεκριμένα πότε πήγα, οπότε το ρήμα μου
είναι στον αόριστο. Παρακείμενο χρησιμοποιούμε και με τη φράση «μέχρι τώρα». Ψάχνω 2 μήνες δουλειά, αλλά δεν έχω βρει κάτι μέχρι τώρα. Παρακείμενο χρησιμοποιούμε και με τα επιρρήματα «ήδη» και «κιόλας». Έχει περάσει κιόλας ένας χρόνος. Έχω ήδη αγοράσει τα υλικά που χρειαζόμαστε για το παστίτσιο. Τον παρακείμενο επιλέγουμε όταν με την πρόθεση «από» δηλώνουμε από πότε μέχρι σήμερα κάνουμε κάτι. Από το 2010 δεν έχω αλλάξει δουλειά. Από εχθές μου έχει τηλεφωνήσει 3 φορές. Σε αρνητικές προτάσεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τη λέξη «ακόμη». Δεν έχω τελειώσει ακόμη τις σπουδές μου. Τέλος, παρακείμενο χρησιμοποιούμε και με τη φράση «εδώ και καιρό». Δεν έχω δει τους γονείς μου εδώ και πολύ καιρό. Σε αυτό το σημείο να σας θυμίσω ότι τα ρήματα «είμαι», «έχω», «ξέρω» και «περιμένω» δεν έχουν παρακείμενο. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε τους τύπους «ήμουν», «είχα», «ήξερα» και «περίμενα». Και πάμε στον υπερσυντέλικο. Για να σχηματίσουμε τον υπερσυντέλικο, παίρνουμε πάλι το τρίτο πρόσωπο ενικού αριθμού του απλού μέλλοντα και πριν από αυτό έχουμε τον τύπο «είχα». Εγώ είχα διαβάσει, εσύ είχες διαβάσει κτλ. Τον υπερσυντέλικο, όπως είδαμε σε προηγούμενο βίντεο, χρησιμοποιούμε όταν μιλάμε για κάτι που έγινε πριν από κάτι άλλο. Όταν γυρίσαμε στο σπίτι, τα παιδιά είχαν ήδη κοιμηθεί. Ή για πράξη που έγινε πολύ παλιά. Είχα γνωρίσει κάποτε κάποιον από την ακτή Ελεφαντοστού. Όταν αναφερόμαστε σε κάτι που έγινε στο μακρινό παρελθόν, συνήθως χρησιμοποιούμε το επίρρημα κάποτε. Ενώ όταν μιλάμε για κάτι που έγινε πριν από κάτι άλλο, χρησιμοποιούμε τις λεξούλες ήδη και κιόλας. Πάμε τώρα να κάνουμε μία άσκηση για να δούμε και στην πράξη όσα είπαμε μέχρι τώρα. Μην ξεχάσεις να γράψεις τις απαντήσεις σου στα σχόλια. Πριν από 2 μήνες, την καινούρια ταινία της Barbie. Όταν έφτασα στον σταθμό, το τρένο ήδη δεν ακόμη τι συνέβη. Κάποτε κρέας ελαφιού, αλλά πέρασαν πολλά χρόνια από τότε. Είναι εξαφανισμένη τις τελευταίες μέρες. Ήδη σε όλες τις φίλες, αλλά καμία δεν ξέρει που είναι.